απέναντι πλευρά εδώ στο 45-46. Κάνει κεφαλιά ο Γιωβάνης και κάνει το 0-1. Μπλέντι εδώ, περνάει και παλιά, τώρα είναι μόνο στο Κανακάρης, κάνει και το σουτ γκολ. Ο Γιάννου είναι μόνο στο σουτ γκολ. Έχουμε τώρα το... Και το πλάγιο, Κανδύλας εδώ, πιάνει αυτό το δυνατό σουτ, ευνηδιάζει τον goalkeeper. Σταφυλίδης κάνει και το σουτ γκολ. Κάνει τώρα το 2-1.